Ο ήλιος μόλις έπεσε. Οι ακτίνες του δεν μπορούν να σε χτυπήσουν πλέον. Η γειτόνισσα Σεπτέμβρη μήνα έφυγε διακοπές. Οπότε δεν σου μυρίζει σκόρτο να τσιγαρίζει από τον ακάλυπτο της πολυκατοικίας. Οπότε λες, ας ανοίξουμε κανένα παράθυρο. Είναι ζωάρα, περνάς μια χαρά και λες, ας κοιταχτώ στον καθρέφτη. Κοιτάς τον καθρέφτη και. Τίποτα. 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 Και μετά από αυτό το μικρό άσεμνο plug για τον αγαπημένο μου, πολύ αγαπημένο μου χορηγό, πάμε στο βίντεο. Post-Summer Folk Stories, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και ετοιμαστείτε. Σήμερα έχουμε θεματάρα από τα παλιά. Πριν ξεκινήσω το επεισόδιο, θα ήθελα να ευχαριστήσω για αρχή εκείνον τον μεγάλο μύστη του Αμερικάνικου στρατού, ο οποίος γύρισε και παραδέχτηκε δημόσια επιτέλους ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Και εντάξει, δεν το παραδέχτηκε, το είπε λίγο πιο δικηγορίστικα, τύπου εντάξει, δεν είναι ότι τους είδα κιόλας. Έχω μάθει ότι αράζουν με παρέες, όμως γνωστούς μου. Δεν είναι ότι τους είδα, ρε παιδί μου, τετατέτ. Τέλος πάντων, οπότε σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που γύρισες και είπες ότι είπες στο Πεντάγωνο και στο Κογκρέσο. Ας δούμε πώς θα πάει το θέμα. Anyway, ας πάμε στη θεματάρα μας λοιπόν. Όσοι με ξέρετε από παλιά, ξέρετε και τα επεισόδια που είχα κάνει στο Instagram. Αυτά τα 3 επεισόδια δεν είναι ότι δεν ήταν καλά. Εμένα μου αρέσανε, αλλά νιώθω ότι δεν πήραν το treatment που μπορούσαν να έχουν σήμερα. Με το production που έχω, με τα βιντεάκια που κάνω. Έχω μια ολόκληρη εταιρεία production αυτή τη στιγμή που δουλεύει από πίσω. Ο καμεραμάν από πίσω αυτή τη στιγμή, που σίγουρα δεν είναι ο καθρέφτης που κοιτάω εγώ από απέναντι αυτή τη στιγμή για να δω αν φαίνομαι στο βίντεο ή έμεινα από χώρο και σταμάτησα το βίντεο αυτόματα. Anyway, οπότε αυτά τα 3 βίντεο θεώρησα ότι θα ήταν μια καλή στιγμή αυτή τη στιγμή να τα κάνω ένα μικρό refurbish και να στα παρουσιάσω πάλι με λίγα παραπάνω στοιχεία, με λίγη περισσότερη έρευνα, με λίγη περισσότερη ίντρικα και με παραπάνω από μένα. Πω, εντάξει. Αυτό και το selling point, okay. Και πάμε λοιπόν στο θέμα μας. Κυκλοφορούν ανάμεσά μας, δουλεύουν κρυφά μέσα από το σκοτάδι. Είναι παρείες της κοινωνίας, μαζεύονται σε φωλιές και έδρες παντού σε όλη την Αθήνα και την Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, υπάρχουνε. Μιλάμε για τους ψηφοφόρους του Artemis Aura. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Καλή συνέχεια. Αλλά σε μια λίγο πιο σοβαρή νότα. Υπάρχει αυτός ο ένας γείτονας που έχεις, ο οποίος πάντα τον βλέπεις να κυκλοφορεί βράδια. Αυτός ο οποίος δηλαδή ποτέ δεν θα τον δεις έξω στον ήλιο. Έχει περίεργη συμπεριφορά, είναι ιδιαίτερα πολύ χλωμός και γενικά φαίνεται να έχει μια ιδιαίτερα περίεργη συμπεριφορά. Δεν θα τον δεις ποτέ να έχει μορφασμούς, δεν θα μιλήσει σε κανέναν. Μερικές φορές ορκίζεσαι ότι δεν τον είδες καν να περπατάει και μία φορά που πήγες να τραβήξεις μια selfie κοντά του, φαίνεται ότι εξαφανίστηκε από την κάμερα, παρόλο που θα ορκιζόσουν ότι ήταν από πίσω. Το χειμώνα βγαίνει μετά τις 6 και το καλοκαίρι μετά τις 9, ίσως και να τον δεις έξω. Τι ήτανε, ίσως ήταν όντως ένας βρικόλακας. Μήπως επηρεάστηκες πολύ γιατί διάβαζες Bram Stoker. Θα το μάθουμε σήμερα. Η Ελλάδα από αρχαία χρόνια ήταν πάντα παντρεμένη με την παράδοση, τη θρησκεία και την προκατάληψη. Οπότε δεν μου φαίνεται περίεργο που θα ακούσεις πολλές ιστορίες για βαμπύρ μέσα στην Ελλάδα. Μιλάμε δηλαδή για καταστάσεις οι οποίες ξεκινάνε από τα αρχαία χρόνια. Ακούμε δηλαδή μαρτυρίες, ίσως ιστορίες και θρύλους πάνω σε βαμπύρ. Μιλάμε για καταστάσεις όπως αυτές που η Άρτεμις είχε παλέψει ένα βαμπύρ και το καταράστηκε. Εξού και ακούμε σήμερα ότι από την κατάρα της Άρτεμις ουσιαστικά τα βαμπύρ δεν μπορούν να αντέξουν το ασίμι και τέτοια πράγματα. Έχουν κυρίως μυθολογική υπόσταση στην αρχαιότητα, αλλά έχουν και μαρτυριακό χαρακτήρα για ιστορίες οι οποίες δεν είναι ίσως και τόσο αρχαίες, αλλά θα πάμε λίγο παρακάτω στο βίντεο και θα καταλάβετε. Στην Αλβανία, στη Βουλγαρία και γενικά στα Βαλκάνια θα ακούσουν να τα αποκαλούν στρίγκα ή στριγκόι. Θα τα ακούσει στην Αμερική και στην Αγγλία τα λένε vampires. Και εδώ στην Ελλάδα θα τα ακούσει να τα λένε βουρδούλακες, βουρβούλακες, βουρκόλακες, βρικόλακες, καταχνάδες, το οποίο είναι ένα καινούργιο τελείως κόνσεπτ. Δεν ήξερα ότι υπήρχε αυτή η λέξη, αλλά έχει να κάνει με το ότι και καλά επειδή έχουν τεράστια ανοιχτά το στόμα τους, οπότε ακούγεται καταχνάδες. Αυτό ήταν λίγο cringe. Υπάρχει μια διαφωνία μεταξύ των ακαδημαϊκών σε όλο τον κόσμο για το πού προήρθε ακριβώς το όνομα. Οι Έλληνες υποστηρίζουν κυρίως ότι έρχεται από τη λέξη βούρκος και λάκκος, το οποίο ουσιαστικά από εκεί πέρα βγαίνουν αυτά τα πλάσματα μέσα από έναν βούρκο ή έναν λάκκο και ορμάνουν τους ανθρώπους και τους τρώνε. Αλλά επίσης υπάρχουν και η λέξη βρουκόλακ, η οποία έρχεται κυρίως από τα βουλγαρικά. Μπορεί να την ακούσει ίσως και σε κάποια χωριά της Βόρειας Μακεδονίας ή της Αλβανίας και μπορεί να τα ακούσει αυτά λέγοντας ότι
ενδεχομένως να έρχεται από εκεί πέρα, αλλά οι Έλληνες πιστεύουν ότι απλά εμείς τη μεταδώσαμε στους γειτονές μας. Επίσης υπάρχει και η λέξη βρίκελος που έρχεται από την αρχαία Ελλάδα, η οποία περιγράφει έναν άνθρωπο με τραγική ιστορία. Το οποίο εντάξει, θα έλεγα ότι συνδέεται. Δεν θα ακούσει ποτέ καμιά ιστορία για βαμπύρ το οποίο φασάρα πήγα τις προάλλες, έκανα λιπομέτρηση και όπως έκανα τη λιπομέτρηση μου είπανε τι λες να σε κάνουμε και βαμπύρ, να ζήσεις για πάντα, να έχεις αιώνιο νεότητα, απλά να βγαίνεις έξω τη νύχτα, να μην ξυπνάς δηλαδή πρωινές ώρες κτλ. Δηλαδή δεν θα ακούσει κανένα να λέει αυτά τα πράγματα παρόλο που ακούγονται πολύ beneficial για μένα και γενικά αν ξέρετε κανέναν φωνάχτε τον να έρθει να κάνουμε δουλίτσα. Αλλά γενικά δεν θα τα ακούσει αυτά τα πράγματα. Θα ακούσει κυρίως ιστορίες για τύπους οι οποίοι τους αδίκησαν στη ζωή, τους καταράχτηκαν, τους σκότωσαν πισόπλατα, είναι γενικά πλάσματα τα οποία δεν μπορεί στη ψυχή τους ποτέ να φύγει από το σώμα τους ή τους αποκήρυξε ο Θεός και ο διάολος μαζί και άλλα τέτοια πράγματα τα οποία θα σας πω την αλήθεια ότι ακούγεται λίγο καταθλιπτικό. Προκειμένου να δώσω ένα proper origin στην ιστορία που θα πορευτούμε σήμερα, θα το πάρουμε λίγο από την πολύ αρχή. Και όταν μιλάω πολύ αρχή, μιλάμε για τη θρησκεία. Λοιπόν, χέσε τους καθολικούς και όλες τις υπόλοιπες θρησκείες, εδώ μαζί μου, κοίτα με. Μιλάμε για χριστιανισμό, ορθόδοξο, κλασικό, πατέρας κλεωμένης φάση. Λοιπόν, φίλε μου που βλέπεις αυτό το βίντεο, το ήξερες λοιπόν ότι ο πατέρας της ενορίας σου είναι στο ίδιο lore με τον Blade? Ο Ορθόδοξος Χριστιανισμός, ως κλασικοί hustle lords που ήταν ανέκαθεν, με το που βλέπανε ένα trend κατευθείαν το αρπάζανε και του αλλάζαν τα φώτα. Δηλαδή, κατευθείαν με το που ακούσανε ψου, υπάρχουν βρικόλακες, ψου, τρώνε ανθρώπους κτλ. Κατευθείαν λένε, άστο αδελφέ, έχω οδηγίες μου, τις έδωσε ο Θεός χθες, οπότε ετοιμάσου, θα σε σώσω. Θα σας πω μετά για αυτά που είναι να στην πέσουν και εσύ τι πρέπει να κάνεις για να τους αποφύγεις, καθώς παιδιά πρέπει να μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο. I gotta make that sweet money, 0 ευρώ και 0 λεπτά από το YouTube αυτή τη στιγμή. Και επίσης όμως υπάρχουν και τρόποι για τους οποίους να αποφύγεις τα βαμπύρ all together. Μιλάμε δηλαδή για το πώς να αποφύγεις να γίνεις εσύ βαμπύρ αυτή τη στιγμή. Στο lore λοιπόν το χριστιανικό, το ορθόδοξο, τα βαμπύρ είναι πλάσματα τα οποία δεν ενδιαφέρονται να διονύσουν το είδος τους, αλλά κυρίως αράζουν όλα μεταξύ τους. Όμως σε αυτή την περίπτωση οι χριστιανοί σου λένε ουσιαστικά οι παπάδες πώς ακριβώς να αποφύγεις να γίνεις βαμπύρ εσύ, γιατί αυτό είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, το πρόβλημα βρίσκεται στο ότι μπορεί μικρός να μην είχες βαφτιστεί, μπορεί όταν πέθανες να μην σε θάψανε και να μην σου κάνουν μια τελετή, τέλος πάντων μια κηδεία. Επίσης, θα πρέπει να έχεις ανοιχτούς λογαριασμούς όταν πέθανες, αλλά φάση πολύ σοβαρούς, τύπου ξέρω εγώ να σε αδικήσαν, να σου σκοτώσαν τη γυναίκα, να σου σκοτώσαν την κόρη ή να σε εκτελέσανε ψυχρό και να θες εκδίκηση. Αλλά επίσης μπορεί να είσαι τόσο κακιασμένος σε όλη σου τη ζωή, που απλά σε φοβήθηκε ακόμα και η κόλαση κατά κάποιες έννοιες και κάποιες άλλες λένε ότι ο διάολος ο ίδιος σε έστειλε στη γη. Γιατί απλά πέρασες από το λογιστήριο και το HR και σου λένε αδερφέ μου, η δουλειά σου η καινούργια είναι να κατέβεις στη γη και να πιεις αίμα μέσα από τα σηκώτια του κόσμου. Φυσικά εσύ εκείνη τη στιγμή λες, μα αυτό είναι πάρα πολύ σκληρό. Αλλά εκείνη τη στιγμή σου λένε, ναι, αλλά ξέρεις κάτι, πούλησες την ψυχή στο διάολο και ο διάολος έχει αγοράσει όλες τις κυρίαρχες μετοχές της ψυχής σου και λέει αυτός τι θα κάνεις αυτή τη στιγμή. Οπότε γαμίσου, βάλε τη στολή σου, κατέβα στη γη και πιες λίγο αίμα. Ευρήματα στην Κρήτη και τη Μυτιλήνη υποδηλώνουν πάρα πολύ την ύπαρξή τους και με αρκετά σημάδια τα οποία ενδεχομένως να λένε ότι ήταν βαμπύρ, όπως ας πούμε εκείνο το πτώμα που βρήκαν στην Κρήτη και ήταν καλυμμένο από ασίμι, ή εκείνα τα πτώματα τα οποία τους είχαν σπάσει τα χέρια και τα πόδια ουσιαστικά για να βεβαιωθούν ότι δεν θα φύγουν, ήταν χιλιοτρυπημένοι, είχαν ένα παλούκομα στο στήθος ίσως, ή ενδεχομένως να τους έχουν κρεμάσει όλων των ειδών χρυσαφικά της οικογένειας, τα οποία ήταν κυρίως φτιαγμένα εντωμεταξύ χρυσαφικά ασίμικα, τα οποία μπορεί να τα έχουν βάλει πάνω του και να είναι κυριολεκτικά σαν το 50 cent, απλά να κάθεται εκεί πέρα και να μην μπορεί να κουνηθεί μέχρι τη μέρα την οποία θα σοπάσει, θα παραδοθεί και θα πεθάνει. Ιδιαίτερη σημασία μπορεί να δοθεί και σε εκείνο το πτώμα, σε εκείνο τον τάφο που βρέθηκε στη Μυτιλήνη, στον οποίο από πάνω υπήρχε ένας τεράστιος ασημένιος σταυρός και μέσα στο φέρετρο είχε βρεθεί ένα πτώμα το οποίο ήταν χιλιοτρυπημένο και άνοικε σε έναν Τούρκο στρατιώτη, κυρίες και κύριοι. Οι εχθροί του έθνους ήρθαν για άλλη μια φορά και μας πατήσανε. Όχι, αδελφέ μου, τα βαμπύρ τα δικά μας μόνο θα ζουν. Τα τουρκικά τα βαμπύρ θα είναι 5 μέτρα κάτω από το χώμα αυτή τη στιγμή. Άλλες φορές μπορούσες να βρεις ένα σταυρό ζωγραφισμένο στο πάτο του φερέτρου ή άλλες φορές πάνω από το φέρετρο ή και τα δύο για να του κάνεις ένα σταυρικό σάντουιτς ώστε να μην μπορεί το βαμπύρ να κουνηθεί, να παγιδευτεί εκεί μέσα και το θηρίο να μείνει εκεί πέρα για πάντα. Το οποίο όμως πολλές φορές κιόλας σημαίνει ότι το βαμπύρ μπορεί να μην πέθανε κιόλας και ότι απλά ο πρώτος τυχόντος που θα ανοίξει το φέρετρο ουσιαστικά και το βαμπύρ δεν θα είναι κινητοποιημένο αλλά σαν του ηθιασμένο, το βαμπύρ θα φύγει έξω σαν καταπέλτης και θα πέσει πάνω στον άλλο, θα τον φάει, θα έχει ένα ωραιότατο γεύμα και θα βγει έξω για να φάει πάλι κόσμο. Οπότε παιδιά, don't be inconsiderate. Παλουκώστε το Δράκουλα. Μαρτυρίες τους έχουν επιβιώσει μέχρι σήμερα, με ιδιαίτερα φρέσκες κιόλας μαρτυρίες, οι οποίες λένε για πράγματα όπως σέκτες οι οποίες δοξάζουν τα βαμπύρ σαν θεούς απλή θνητοί, ή ενδεχομένως να έχουν συσπηρωθεί και να κρύβονται όλοι μαζί, ή να έχουν μείνει μόνο λίγα, τα οποία ουσιαστικά να προσπαθούν να επιβιώσουν μέχρι την μέρα στην οποία ο γεροθάνατος θα έρθει να τους πάρει, το οποίο είναι και λίγο ξύμορο, μια σκηνή αθάνατη, οπότε δεν το κόβουμε και όλα θα πεθάνουν και εύκολα, ή απλά δεν έχουν τα κότσια να βγουν έξω στον ήλιο να το κάνουν μόνοι τους. Μην το κάνετε, παιδιά, αλήθεια σας λέω. Υπάρχουν και άλλα πράγματα να κάνετε στη ζωή. Μην το κάνετε. Ούτε τα βαμπύρ, ούτε οι υπόλοιποι. Don't step into the sun, please.
Και εδώ ήρθε η ώρα για τις καθιερωμένες μας ιστορίες. Η πρώτη ιστορία που θα διαβάσω, κυρίες και κύριοι, να ξέρετε, θα κάνω μεγάλο αγώνα και θα την κάνω σωστά. Γιατί δεν είναι εύκολο, πιστέψτε με. Άκουσα από ένα χιώτη βοσκό την ιστορία ενός στοιχειωμένου σπιτιού, το οποίο ήταν στοιχειωμένο από κάποια όντα, τα οποία τα αποκαλούσαν καλέξτε την κυρία Ομπάμα. Λέξεις από α και βρικόλακες. Ο ίδιος είχε τρελαθεί από το σοκ που έπαθε όταν τους είδε. 4 από τους φίλους του που επισκέφτηκαν το σπίτι για να εξακριβώσουν την πηγή του κακού έπαθαν τα ίδια και μάλιστα κάποιοι λένε ότι δεν βγήκαν ποτέ κιόλας από εκεί μέσα. Οι δαίμονες τελικά απομακρύνθηκαν μετά από ένα γέρο άνθρωπο που οδήγησε ένα κοπάδι από κατσίκες μέσα στο σπίτι. Το πιο insane πράγμα που μπορούσε να κάνει στα βαμπύρα αυτή τη στιγμή είναι να κάνει σοβεράν το σπίτι με πολλά κατσίκια. Λοιπόν, κρίμα που το κανάλι θα φάει cancel τόσο γρήγορα και ήμασταν ακόμα στο άνθος μας. Δεν έχω κάνει καν δεύτερη σειρά με βίντεο μου στα desktop. Φυσικά στα κινητά φαίνεται ότι και καλά, ξέρετε, drop down σελίδα με βίντεο. Τέλος πάντων θα φάμε cancel, οπότε παιδιά αυτό ήταν το Folk Stories. Μέχρι εδώ φτάσαμε, γιατί από ό,τι φαίνεται τα βαμπύρ συνεργάζονται με ανθρώπους από ένα minority. Γιατί κάνουν να τους βάλεις στην ίδια κατηγορία, ρε φίλε? Αλήθεια, δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μου λες ότι δημιούργησαν ένα συνδικάτο το οποίο λέει η Αφρικανική Κοινότητα Ελλάδος με τα βαμπύρ Ελλάδος ξεκινάνε ένα δικό του σύλλογο για να καλυφθούν και να σωθούν και να πάνε να φωλιάσουν σε κανένα σπίτι. Τι ακριβώς ήταν, ας πούμε, το κοινό σημείο που είπανε είσαι cool, αδερφέ, πάμε να κάνουμε μαζί ένα συνδικάτο? Δηλαδή, είμαι all about world peace, αλλά γιατί ακριβώς έπρεπε να γίνει έτσι ακριβώς το θέμα? Και εκτός από αυτό, γιατί να τους αποκαλέσεις έτσι? Δηλαδή, εντωμεταξύ το κείμενο ουσιαστικά είναι από ένα βιβλίο. Που σημαίνει δηλαδή ότι κάποιος είπε «Ω, καλά, θα το γράψω εγώ σωστά αυτή τη στιγμή» και έγραψε τη λέξη από α. Δηλαδή, εγώ τι πρέπει να κάνω αυτή τη στιγμή που θέλω να το παρουσιάσω? Πώς θα σου κάνω εγώ shout-out, ρε μάστορα? Ας πιάσουμε όμως λίγο και το σοβαρό κομμάτι, το οποίο έχει να κάνει με το πόσο κοινά είναι τα στοιχεία με τις ιστορίες για βαμπύρ στο εξωτερικό. Δηλαδή, πρακτικά μιλάμε για κοινά πράγματα, όπως ότι φωλιάζουν κάπου πάρα πολλά βαμπύρ αυτή τη στιγμή, κρύβονται σε ένα συγκεκριμένο σημείο και κάποιος ουσιαστικά, ο γέρο Γκάνταλφ στην παρούσα φάση, εμφανίστηκε με τα κατσίκια τα οποία δεν τα έχουμε δει πουθενά αλλού, αλλά περισσότερο νομίζω ότι έχει να κάνει με το physical κομμάτι. Με τα δεκάδες κατσίκια του λοιπόν ο Γκάνταλφ σκάει μύτη, ανοίγει την πόρτα, την κλωτσάει, σπάει, μπαίνουν μέσα τα κατσίκια, δεν έχουν χώρο να καλυφθούν αυτή τη στιγμή τα βαμπύρ. Οπότε όσα και να φάνε δεν προλαβαίνουν, τι θα κάνουν? Θα πιούν το αίμα από 40.000 κατσίκες που μπήκαν μέσα στο σπίτι και πηδήξαν από τα παράθυρα και βγήκαν έξω και τα χτύπησε ο ήλιος και τα σκότωσε. Πιθανόν. Δεν ξέρω, κάνω μια μικρή ανάλυση. Ποια είναι η συμπεριφορά ενός βουρδούλακα όμως? Η λέξη βουρδούλακα θα το πιάσουμε για αρχή ότι έρχεται από την Αμοργό κυρίως, εκεί δηλαδή έχω ακούσει τις ιστορίες που έχω ακούσει εγώ τουλάχιστον, στην οποία Αμοργό όμως ένα τέτοιο πλάσμα έρχεται για να φάει σηκώτια. Είτε είναι ανθρώπινα είτε είναι ζωικά. Γιατί πολύ απλά το σηκώτη είναι πυκνό στο αίμα και μην κορεδευόμαστε και μεταξύ μας, το σηκώτη γαμάει. Ειδικά άμα το σοτάρεις μέσα με μερικά λαχανικά τύπου μανιτάρια και τέτοια, κάνεις και γαμό το φαΐ, το τηγανίζεις και λίγο. Ξέρω ότι μισή ξερνάτε αυτή τη στιγμή και άλλοι μισή σας τρέχουν τα σάλια, αλλά πραγματικά παιδιά το σηκώτη γαμάει. Αυτό το κανάλι είναι άλαη των ανθρώπων που τρώνε σηκώτια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το θέμα της επίθεσης όμως φαίνεται να είναι λίγο περίεργο γενικά, γιατί η συμπεριφορά διήστανται σε κάθε νησί και σε κάθε διαφορετική μαρτυρία. Δηλαδή, μιλάμε ότι στην Κρήτη ενδεχομένως δεν θέλουν τόσο πολύ να σε τραυματίσουν όσο να σε τυραννίσουν. Δηλαδή, κυρίως θα ακούσεις ιστορίες στα οποία τα βαμπύρ κάθονται από πίσω σου και σε προσβάλλουν όλη την ώρα και σε βρίζουν και λένε ότι λένε μέχρι να ενδώσεις, ή άμα έχεις μπει σπίτι σου που προφανώς δεν μπορούν να μπουν μέσα, τα κάνουν όλα σκατά έξω, σου πετάνε ή ορμάνε στα ζώα σου ή γενικά αναστατώνουν όλη τη γειτονιά μέχρι να ενδώσεις και να πας να τα αντιμετωπίσεις. Πράγμα το οποίο είναι ουσιαστικά και αυτό που τα τρέφει περισσότερο, δηλαδή εκείνη τη στιγμή ο εκνευρισμός σου είναι εκεί πέρα που ενδεχομένως εδώ πέρα μιλάμε και για τη θεωρία των ενεργειακών βαμπύρ, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ διαφορετικό, αλλά υπάρχουν και λίτεροι ιστορίες οι οποίες λένε για τέτοιες φάσεις. Επίσης υπάρχουν ιστορίες που λένε ότι μετατρέπονται σε τραυματισμένα ζώα και ουσιαστικά εσύ πηγαίνοντας να τα περιθάλψεις μεταμορφώνονται ξανά στους βουρδούλακες και σου λένε «Χαχα, γαμίκο, ήρθε η ώρα». Επίσης, αξιοπερίεργο είναι και το work schedule που έχουν τα βαμπύρ ή αλλιώς τα ρεπό που παίρνουν κυρίως. Π.χ. Σαντορίνη, Σάββατο βράδυ βγαίνεις άνετα. Στην Τίνο, Παρασκευή βράδυ επίσης μπορείς να βγεις έξω με την παρέα να πιεις, γιατί το βράδυ δεν θα στην πέσουν βαμπύρ. Στη Σέριφο είναι πιο τρελό ακόμα, καθώς την Τρίτη δεν βγαίνουν έξω, εκτός και αν είναι Τρίτη και 13, που τότε έχουν γλέντι και τότε καλύτερο θα είναι να κλειστείς εσύ στον τάφο σου, γιατί έτσι και έρθουν και σε βρούνε, δεν θα αφήσουν πάνω σου κοκαλάκι. Στη 10 Λίμνο κυρίως προτιμούν να βγαίνουν έξω το χειμώνα και κυρίως τις παγωμένες νύχτες, όπου το δέρμα τους έτσι κι αλλιώς δεν νιώθει κρύο ή ζέστη αυτή τη στιγμή και τους είναι πιο εύκολο να πηδάνε από ταράτσα σε ταράτσα όταν ο κόσμος δεν μπορεί να τους δει, ώστε να μπορούν να κρυφτούν καλύτερα για τα θύματα τους αυτούς τους λίγους ανθρώπους που είναι έξω συνήθως. Πράγμα το οποίο βέβαια συνδέεται κιόλας με το ότι
Ξέρω εγώ, δηλαδή κυρίως εμφανίζονται ώρες δηλαδή, στις οποίες ο κόσμος δεν μπορεί να το δει. Οπότε είναι σε φάση, μαλάκα, είδα 40 βαμπύρ χθες. Άστο, κοίταξα τον μπαλκόνι, αλλά ήμουν κρυμμένος. Ναι, ρε φίλε, αλλά έχει σκοτάδι, πώς κατά τα είδες, αφού είχε χιονίσει, δεν φαίνονταν το παράθυρό σου. Όχι, φίλε, σου λέω αλήθεια, τους είδα, πηδήξαν από παράθυρο σε παράθυρο. Μπορεί μήπως να ήταν, ξέρω εγώ, κανένα ποντίκι που κάθονταν πάνω στο παράθυρό σου και όλη νύχτα έκανε πράγματα. Και τώρα συνειδητοποιώ ότι είπα τη λέξη παράθυρο ενώ εννοούσα τη λέξη σκεπή, αλλά πραγματικά αυτό συνέβαινε πάνω στη σκεπή τους. Όχι, όχι, αλήθεια σου λέω, φίλε, ήταν ένα βαμπύρ. Εγώ το είδα, γυάλιζαν τα μάτια του. Οκ, εσύ ξέρεις, έτσι κι αλλιώς ζούμε το 1700 που δεν έχουμε ιδιαίτερη γνώση και ακόμα πολεμάμε τους Τούρκους να τους διώξουμε από τη χώρα μας. Άρα φαντάζομαι ότι η επιστημονική σου γνώμη μετράει αυτή τη στιγμή. Οπότε πρακτικά, αν είσαι βαμπύρα, αλλά είσαι everyday grinder και δεν αφήνεις ούτε μία μέρα και είναι στο πρόγραμμά σου γιατί έχεις κάνει σεζόν στη Μύκονο 40 φορές και λες τι μου είναι ο βαμπυρισμός στην τελική. Φεύγεις λοιπόν από τη Σαντορίνη Σάββατο, μην προλάβεις να σε κλείσουν εκεί πέρα. Πετάς, φτάνεις γρήγορα, μετατρέπεσαι στη νυχτερίδα, πηγαίνεις γρήγορα στην Τίνο, πίνεις εκεί πέρα αίμα. Πριν αλλάξει η μέρα, πηγαίνεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, στη Μήλο, πίνεις και εκεί πέρα αίμα. Πηγαίνεις Τρίτη και 13 για το μεγάλο πανηγύρι. Λοιπόν, πηγαίνεις για το μεγάλο πανηγύρι στη Σέριφο, κατεβαίνεις στη Κρήτη να βρεστείς με κανένα χωρικό και εκεί πέρα. Δηλαδή, πρακτικά πρέπει να είναι ένα κινούμενο πρόγραμμα στο οποίο πετάς σαν τη νυχτερίδα ή κρύβεσαι σε κανένα καραβάκι και ουσιαστικά πίνεις κάθε μέρα αίμα. Και στο τέλος της χρονιάς μπορείς να βγάλεις βίντεο για ποιο λόγο είσαι το αλφα βαμπύρ και για ποιο λόγο ο κόσμος πρέπει να σε ακολουθεί και πουλάς subscriptions, ξέρω εγώ, σε φάση τύπου life coach advices για το πώς θα είσαι το καλύτερο βαμπύρ του κόσμου. Και τέλος σεζόν εκεί πέρα λοιπόν που τελειώνει το καλοκαίρι και αρχίζουν οι κρύες νύχτες, πετάγεσαι για μια κάλυμνο να λες εδώ πέρα θα ράζουμε, να κάνουμε parkour και να ανεβάζουμε βιντεάκια στο YouTube το 2006, γιατί νομίζω ότι αυτό θα είναι το trend και θα κάνει breakthrough κάποια στιγμή και μέχρι το 2050 και τα βαθιά γεράματα όλοι θα βλέπουν parkour βίντεο με βαμπύρ τα οποία δεν φαίνονται στην κάμερα, οπότε άκυρο απλά θα κάνεις αυτό από κτίριο σε κτίριο. Παιδιά, τα σκέφτομαι όσο τα γράφω αυτά, αλήθεια σας λέω. Και ας πάμε στη δεύτερη μαρτυρία μας, η οποία μας έρχεται από τον Ιωάννη Γιαννόπουλο, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο με το όνομα Μυστική Αθήνα και Αττική, στο οποίο περιγράφει μια ιστορία για βαμπύρ, η οποία μας έρχεται από το 1780 κάτι και είναι συγκεκριμένα πάνω στο βουνό του Ημιτού, στο οποίο φαίνεται να γίνανε πράγματα. Τώρα, Καρέας ήταν κάπου αλλού στον Ημιτό, δεν ξέρω τις περιοχές εκεί πάνω, δεν αράζω συχνά. Shout out στο φίλο μου τον Μάρκο, ο οποίος μένει Καρέα. Κάπου στο 1780 κάτι στον Ημιτό, σε ένα από τα χωριά που λαμβάναν χώρο στο βουνό, ο Βασίλης, ένας από τους ντόπιους, έθαψε τον αδελφό του πρόσφατα, ο οποίος πέθανε σχετικά άδικα. Η τοπική κοινωνία τον θρήνησε. Το θέμα είναι λοιπόν ότι από εκείνη τη μέρα και ύστερα φαίνεται όλα να πάνε στραβά. Φαίνεται να έχουν πάρει όλα μια ιδιαίτερα τρομακτική τροπή, η οποία ξεκινάει από μόλις το βράδυ, το οποίο θάψανε τον αδελφό του Βασίλη. Όλα ξεκινάνε από το σπίτι του ίδιου του Βασίλη, στο οποίο το βράδυ χτυπάει η πόρτα του και ακούει συρσήματα απ' έξω, φωνές, μουγκριτά και τέτοια πράγματα, στα οποία ο ίδιος πάει να απαντήσει. Ακούει φωνές απ' έξω να λένε το όνομά του, να αναφωνούν συνέχεια τη λέξη Βασίλη, Βασίλη, βοήθεια Βασίλη κτλ. Στο οποίο ο Βασίλης, όπως πήγε να απαντήσει, η γυναίκα του κλείσε το στόμα του τελευταία στιγμή και αυτός σκέφτηκε ότι τι πας να κάνεις εκεί πέρα και η γυναίκα του κάνει αυτή την κίνηση. Λέγοντας του ουσιαστικά ότι αδερφέ μου, δεν ξέρουμε τι μπορεί να είναι κλέφτες. Ή οτιδήποτε. Θα το δούμε παρακάτω στην ιστορία. Αφού συνέχισε και έβλεπε ότι ο Βασίλης δεν απαντούσε, ό,τι ήταν εκεί πέρα απ' έξω εξαφανίστηκε. Την επόμενη μέρα οι χωρικοί βγήκαν έξω και όλοι μαζί ήταν ανθιστατωμένοι, καθώς την προηγούμενη νύχτα ό,τι ήταν εκεί πέρα έξω τα έκανε όλα λίμπα. Έσπασε το φράγμα του χωριού, έσπαγε γύρω-γύρω φράχτες, είχε πάει, κατέστρεψε το πηγάδι, μπούκαρε και μέσα σε μερικά κτήματα και έφαγε μερικά ζώα. Γενικά η κατάσταση ήταν λίγο περίεργη. Όλοι λέγανε ουσιαστικά ότι πήγε σε όλα τα σπίτια του χωριού και χτύπησε την πόρτα, αλλά δεν πήρε απάντηση από κανέναν και αυτό τον εκνεύρισε περισσότερο και άκουσαν απ' έξω βρισχές, καντήλια και τέτοια σκηνικά. Γιατί κυρίως στην Ελλάδα αυτό είναι τα βαμπύρ, είναι ουσιαστικά πλάσματα τα οποία είναι λίγο μίνις και αρχίζουν και βρίζουν. Αλλά γενικά αυτό. Και γενικά εμείς δεν αντέχουμε να ακούμε βρισχές, θεωρούμε ότι είναι η ίστατη προσβολή να σε πει κάποιος ό,τι είναι να σε πει. Εκεί ο παπάς, αναγνωρίζοντας τη συμπεριφορά και το pattern, κατάλαβε ότι μιλάμε για κάτι διαφορετικό, ότι δεν μιλάμε για κάτι ανθρώπινο και είπε να τους μαζέψει όλους και τους εξήγησε ότι μιλάμε για μια υπόθεση καταχνά. Ο καταχνάς, φυσικά, όπως είπα και πριν, είναι ένα όνομα για τα βαμπύρ και ουσιαστικά βγαίνει από το γεγονός ότι έχουν ορθάνιστο το στόμα τους όλη την ώρα, έχουν ένα ύφος το οποίο φαίνεται ότι είναι ένα εκνευρισμένο ύφος. Τα δόντια τους είναι τεράστια, τρέχει αίμα από τα μάτια τους, τα μάτια τους είναι κατακόκκινα και μερικές φορές φαίνεται να έχουν έναν πυκνό κόκκινο καπνό να βγαίνει από το στόμα τους σαν υδρατμό στο χειμώνα. Μέσα σε όλα αυτά λοιπόν ο παπάς τα είπε και το χωριό τρόμαξε ακόμη περισσότερο και τους είπε ότι ενδεχομένως να ήταν σήμερα ό,τι ήταν να κάνει, καθώς αυτή είναι η ιστορία ότι γενικά τα βαμπύρ εμφανίζονται μία φορά και μετά εξαφανίζονται κατά τα λεγόμενα του παπά στον ημιτό. Και ξεκίνησαν λοιπόν όλοι να φτιάχνουν τα σπίτια τους, όπως τους είπε ο παπάς, να τα φτιάξουν όλα, ό,τι έχουν σε ρογμές, τρύπες μικρές, ξεκλείδωτες πόρτες, σημεία στα οποία μπορεί κάποιος να μπει, στα παράθυρα να βάλουν πάνω πρόκες κτλ., να τα κλείσουν τελείως, να τα αμπαρώσουν, να κλειδώσουν καλά τα ζώα τους, να μην μπει τίποτα μέσα. Να γίνει όλο αυτό λοιπόν για να μπορέσουν κάπως να προστατευτούν. Τους εξήγησε επίσης ο παπάς ότι το σώμα τους είναι μπλαβιασμένο και πρισμένο, ουσιαστικά σαν κάποιο πτώμα το οποίο φαίνεται να έχει
σαφτεί αρκετές μέρες και ουσιαστικά να περνάει σιγά σιγά στην κατάσταση της αποσύνθεσης. Ο παπάς μετά από λίγο πέρασε παρατζάδα με τον αγιασμό και άγιασε όλα τα σπίτια και είπε σε όλους τους χωρικούς: καλύτερο είναι σήμερα το βράδυ να πάτε να κοιμηθείτε στα σαλόνια σας, να ανάψετε τα τζάκια σας, γιατί είναι η μόνη τρύπα η οποία μπορεί να μπει ένα βαμπύρ μέσα εφόσον τα έχουμε φτιάξει όλα. Και όλοι οι χωρικοί, έχοντας φτιάξει όλα τα σπίτια, βοηθώντας ο ένας τον άλλο, αυτοί που είχαν περισσότερα τελειώναν λίγο πιο αργά, αλλά προλάβαν όλοι μαζί. Και όταν πλέον είχε απογευματιάσει, όλα τα σπίτια ήταν μια χαρά. Οπότε όλοι πήγαν να κοιμηθούν στα σπίτια τους και ανάψαν τα τζάκια και κοιμηθήκαν στο σαλόνι. Όχι μόνο για το γεγονός ότι θέλουν να είναι σίγουροι ότι δεν θα μπει βαμπύρ μέσα, αλλά θέλουν επίσης να βλέπουν έξω τι γίνεται. Μην τυχόν και γίνει κάτι, ουσιαστικά το τζάκι ήταν ο μόνος τρόπος να βλέπουν το 1780 κάτι, γιατί δεν μιλάμε για το πώς είναι σήμερα που έχουμε μια λάμπα στα δωμάτια μας. Εκεί πέρα λοιπόν, με ό,τι όπλο είχαν, κοιμόντουσαν και το πανηγύρι ξεκινάει πάλι το βράδυ. Στο σπίτι του Βασίλη για άλλη μια φορά ακούγονται φωνές και τέτοια σκηνικά από εκεί πέρα. Χτυπάει η πόρτα ξανά, Βασίλη, Βασίλη, Βασίλη. Ο Βασίλης δεν απαντάει, εκνευρίζεται, αρχίζει ουρλιάζει λοιπόν ο καταχνάς απ' έξω, αρχίζει τα σπάει όλα, τον ακούς να γρατζουνάει τους τοίχους και να κάνει τα πάντα. Σκαρφαλώνει λοιπόν και με συρσίματα πηγαίνει σιγά σιγά προς το τζάκι και όταν βλέπει ότι η καμινάδα λοιπόν είναι γεμάτη φωτιά και ότι δεν μπορεί να μπει εκεί μέσα, αρχίζει και ουρλιάζει και βρίζει περισσότερο και ξαφνικά ακούνε κραυγές σε όλο το χωριό, γίνεται χαμός, καταστρέφονται πράγματα και ουσιαστικά όλη νύχτα όλοι οι χωρικοί κοιμόντουσαν με τον ίδιο τρόμο. Όλα τα σπίτια ήταν αμπαρωμένα όπως είπα νωρίτερα, αλλά την επόμενη μέρα το πρωί, όταν πλέον χτύπησαν οι καμπάνες και μπόρεσαν όλοι να βγουν έξω, μόλις βεβαιωθήκαν ότι οι πρώτες ακτίνες του ηλίου χτυπούσαν το σημείο, βγήκαν έξω και το χωριό είχε καταστραφεί. Κάποιες από τις πόρτες που φυλάγαν τα ζώα μέσα στους στάβλους είχαν σπάσει και κάποια από τα ζώα είχαν πεθάνει, τους είχε ρουφήξει το αίμα, αλλά το χειρότερο ήταν ότι η πόρτα του παπά ήταν παραβιασμένη και σπασμένη και εκεί μέσα λοιπόν είχε διεισδύσει μέσα το βαμπύρ και σκότωσε τον παπά, του είχε πιει το αίμα και βρισκόταν αίμα παντού. Ήταν μια ιδιαίτερα σκηνή τρόμου, η οποία όλοι οι χωρικοί θορυβηθήκανε και σκεφτήκαν ότι ενδεχομένως θα ζητήσουμε βοήθεια από το διπλανό χωριό. Στο διπλανό χωριό την προηγούμενη μέρα, ο παπάς επίσης είχε κάποια πράγματα να πει στους χωριανούς του δικού μας χωριού, αυτό που υποστηρίζουμε. Στο άλλο χωριό, στα αρχίδια μας θα πάσουν. Ουσιαστικά έγινε το ίδιο πράγμα και το βαμπύρο όμως αυτή τη φορά πήρε μαζί του και δύο ζωές, καθώς φαίνεται να αγνοούταν ένα ζευγάρι και όταν μπήκαν μέσα στο σπίτι τους βρήκανε αίματα σε όλη την κρεβατοκάμαρα, λες και είχε σκάσει μια βόμβα η οποία ήταν γεμάτη μπογιά μέσα και είχε κοκκινήσει όλο το δωμάτιο και επίσης είχε καταστρέψει όλο το σπίτι. Μην ξεχνάμε ότι τα βαμπύρ είναι ασεβή πλάσματα τα οποία εκτός από το ότι θα σου κάνουν ό,τι σου κάνουν, θα φροντίσουν πάρα πολύ να σου χαλάσουν όλο το σπίτι και να σου δείξουν όλη την ασέβεια που μπορούν να δείξουν. Και έχοντας λοιπόν μια κοινή συγκέντρωση, είπαν οι χωριανοί να μπορέσουν να πάνε να κάνουν μια κίνηση ώστε να εξαφανίσουν το βαμπύρ μια και καλή, καθώς φαίνεται ότι ήρθε για να κάτσει και όχι απλά για να κάνει λίγα πράγματα και μετά να εξαφανιστεί. Εκεί μαζεύτηκαν μερικοί χωρικοί. Η συνομοσπονδία λοιπόν των χωριών αποφάσισε να κατεβάσει μια Dream Team ή ένα διαφορετικό fellowship, στο οποίο είχαν μέσα έναν παπά, είχαν μερικούς χωρικούς, είχαν έναν σαββατογεννημένο και είχαν πάρει μαζί τους για εξοπλισμό 2 κουβάδες ξύδι, έναν μανδύ από αυτούς που φορούσαν οι βοσκοί για να αντιστέκονται στο κρύο, είχαν πάρει μαζί τους ξύλα και κοντάρια και καλάμους, τους οποίους τους είχαν περιλούσει με ασίμι και ατσάλι για να μπορούν να δημιουργήσουν κάποια όπλα να αμυνθούν από το πλάσμα, ενδεχομένως να το παλουκώσουν. Είχαν πάρει μαζί τους επίσης μαχαίρια και βελόνες και ανεβήκαν στο βουνό να πάνε στο νεκροταφείο το οποίο βρισκόταν στη μέση μεταξύ των δύο χωριών. Όσο περπατούσαν προς εκεί πέρα, ήταν περίπου 4 το μεσημέρι και ο παπάς περπάταγε με έναν σταυρό στο χέρι να κοιτάει μπροστά και γύρω-γύρω οι χωρικοί να προσέχουν τα νότα τους, μην τυχόν και τους την πέσει μέσα στο δάσος. Ξέραν όμως ότι επειδή ήταν μέρα, ήταν και λίγο εφησυχασμένοι ότι μέρα δεν κινούνται το βαμπύρ, εκτός και αν είχε συννεφιά ή εκτός και αν είχε πάρα πολύ ομίχλη. Φτάνοντας λοιπόν στο βουνό και έχοντας λοιπόν κοιτάξει το νεκροταφείο, μπαίνουν μέσα και ξεκινάνε επί τόπου να κοιτάνε από τους πιο πρόσφατους τάφους να πάνε μετά στους πιο παλιούς, καθώς είναι πιο λογικό ένα πρόσφατο πτώμα να έγινε βαμπύρ, καθώς τι θα έλεγε το παλιό, θα κάτσω 3 μήνες και μετά θα τους την πέσω ή θα τους την πέσω επί τόπου μιας και ξύπνησα. Ο παπάς διέταξε τον έναν από τους χωριανούς να πάει να στήσει κάπου λοιπόν τον μανδύα πίσω από ένα δέντρο, να φαίνεται σαν ένας άνθρωπος να κάθεται εκεί πέρα και να περιμένει, και πήγε να αρχίσει να ψάχνει τους τάφους μαζί με τους υπόλοιπους. Εκεί πέρα λοιπόν και φτάνοντας κατευθείαν στον πρώτο τάφο, βάλαν όλοι τα αυτιά τους να ακούσουν και ακούσαν από μέσα κάποιους πικτούς ήχους, κάποια πράγματα που δεν μπορούσαν να καταλάβουν πολύ, οπότε είπαν να ξεκινήσουν ήδη να σκάβουν. Σκάβοντας λοιπόν και έχοντας φτάσει κάπου προς τα μισά, ακούνε λίγο παραπάνω ήχους μέσα από το φέρετρο και έχουν αρχίσει και βεβαιώνονται ότι τελικά όντως το βαμπύρ βρίσκεται εκεί μέσα. Ανοίγουν λοιπόν αυτή τη στιγμή το λάκκο και βλέπουν το φέρετρο στη μέση. Πριν ξεκινήσουν καλά-καλά, ο Σαββατογεννημένος ανέβηκε πάνω από το φέρετρο. Ο Σαββατογεννημένος είχε ανέβει πάνω από το φέρετρο, ήταν ιδιαίτερα απαραίτητος καθώς οι Σαββατογεννημένοι κατά το lore είναι απαραίτητοι καθώς μπορούν να εξαγνίσουν τα πτώματα τα οποία έχουν γίνει βαμπύρ
Και εκεί πέρα λοιπόν στήθηκαν όλοι, κάποιοι με τις βελόνες, κάποιοι λοιπόν με τα καρφιά στα χέρια. Ο παπάς με ένα Ευαγγέλιο στα χέρια να αρχίζει να ψέλνει. Ανοίγουν τον τάφο και όντως βλέπουν ένα πλάσμα το οποίο ήταν τουμπανιασμένο, ήταν μαύρο προς μπλε. Το σώμα του ήταν ορθάνυχτο και αίματα βρισκόταν παντού στο πρόσωπό του, που σημαίνει ότι κάποιον είχε φάει πρόσφατα και είχε ένα από τα πιο μεγάλα πρόσωπα οργής που μπορούσε να δει κανείς. Εκεί πέρα τον αρπάζουνε, αρχίζει ο παπάς ψέλνει και επί τόπου πιάνουν δουλειά. Ο Σαββατογεννημένος μαζί με ένα χωριανό προσπαθούν να τον σταματήσουν και να τον ακινητοποιήσουν. Εκεί πέρα ο Σαββατογεννημένος, μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση, δίπλα δύο κουβάδες ξύδι έχουν μπει για να βράσουν ουσιαστικά και να έχουν περισσότερη αποτελεσματικότητα. Και ενώ ο Σαββατογεννημένος μαζί με ένα χωριανό προσπαθούν να τον ακινητοποιήσουν, το πλάσμα νευριάζει περισσότερο και αρχίζει και φτύνει κόκκινους αφρούς μέσα από το λαρύγγι του, καθώς φαίνεται ότι ήταν έτοιμος να ορμήσει για άλλη μια φορά. Ο παπάς ψέλνει. Ο Σαββατογεννημένος προσπαθεί να τον ακινητοποιήσει και ενώ το ξύδι βράζει, ένας χωριανός βάζει μέσα το δόρυ και του το καρφώνει στο στέρνο του. Ουρλιάζοντας και λυσώντας, ρώτησε το βαμπύρ ποιος τον είχε προδώσει. Εκεί όλοι δείξαν την κάπα και πριν προλάβουν να γυρίσουν από τα μάτια τους από την άλλη, είχε αρπάξει ήδη φωτιά η κάπα και καιγότανε καθώς επιτέλους ένιωσε τη δικαίωσή του το βαμπύρ και καταράστηκε την κάπα, η οποία φυσικά δεν είχε άνθρωπο από πίσω, πιθανόν να είχε κανένα σκυλάκι που κατούραγε εκεί κοντά και μερικούς τάφους ακόμα. Ο βρικόλακας, εκεί πλέον νομίζοντας ότι δικαιώθηκε, αρχίζει και αποδυναμώνεται. Εκεί ο Σαββατογεννημένος καρφώνει το στήθος του με το τσεκούρι και του βγάζει έξω την καρδιά και την πετάει μέσα στο ξύδι. Επιτόπου με τα καρφιά του καρφώνει το σώμα σε κομβικά σημεία, όπως πίσω στο λαρύγγι, μέσα στο λαιμό, στα χέρια και στα πόδια, ώστε να μείνει παλκωμένος εκεί πέρα. Οι βελόνες πέφτανε βροχή και τον καρφώναν σε διάφορα σημεία. Το δόρυ παρόλα αυτά δεν κουνιόταν καθόλου, είχε σταυτεί μέσα του καλά. Και ενώ τον περιέλουσε με το ένα ξύδι για να μπορέσει να τον κάψει, καθώς το ξύδι καίει πάρα πολύ τα βαμπύρ, συνέχισε εκείνη τη στιγμή η καρδιά του να καίγεται μέσα. Μετά από λίγο του πέταξε την καρδιά μέσα και του πέταξε και το υπόλοιπο ξύδι και κλείσαν τον τάφο, τον ξαναθάψανε και έμεινε εκεί πέρα. Ξέροντας πλέον λοιπόν οι χωριανοί ότι είχε βραδιάσει αλλά δεν πρόκειται να του συνέβη το βαμπύρ, νιώσαν μια ασφάλεια και επέστρεψαν πίσω. Και λοιπόν. Και 200 χρόνια αργότερα λοιπόν στο μέλλον, ο συγγραφέας υποστηρίζει ότι πηγαίνοντας στον ημιτό για μία έρευνα βρήκε ένα φέρετρο το οποίο ταιριάζει πάρα πολύ με την περιγραφή. Δεν θέλω να μπω πολύ σε λεπτομέρειες. Παιδιά, βρείτε το βιβλίο, διαβάστε το και όποιος το έχει και το έχει διαβάσει, παρακαλώ, το αγοράζω. Όποιος θέλει, ας μου το στείλει, παιδιά, θα σας το πληρώσω handsomely, παρακαλώ. Βρείτε το, δώστε το μου και δεν θα το ξαναδείτε ποτέ. Legit πάντως, ίσως ήταν η καλύτερη ιστορία που έχω διαβάσει σε σχέση με οτιδήποτε έχει να κάνει με λαογραφικό τέρας στην Ελλάδα. Θα μου πεις, μπορεί απλά να είναι κάποιο είδους μυθιστόρημα και ότι κάποιος απλά πήγε και το έγραψε. Αλλά τέτοια λαογραφική προσέγγιση πάνω στο θέμα, τέτοια προσοχή στη συμπεριφορά και σε όλα αυτά δεν νομίζω ότι έχουμε δει πουθενά άλλου. Ναι, υπήρχαν κάποιες μικρές αλλαγές σε σχέση με τη συμπεριφορά και την επιθετικότητα των βαμπύρ, αλλά λίγο πολύ δεν νομίζω ότι ήταν πολλά διαφορετικά πράγματα σε σχέση με το πώς θέλουν απλά του wreak havoc και να καταστρέφουν πράγματα και να ορμάνε σε κόσμο και να πίνουν αίμα κτλ. Ξέρω ότι ήταν λίγο σχετικά τεράστια περιγραφή, αλλά να σας πω κάτι, άμα βαριόσασταν τόσο πολύ, μπορούσατε να ανοίξετε δίπλα να παίζει ένα Minecraft parkour και ένα Subway Surfer και να το βλέπετε έτσι. Μέχρι τότε όμως θα είσαστε με την κακομουτσούνα μου να σας τα λέει όλα αυτά. Γενικά πάντως ο ημιτός είναι hotbed για αυτές τις υποθέσεις, δηλαδή νομίζω ότι ό,τι θα ακούσουμε σε λαογραφικούς θρύλους και τέτοια πράγματα είναι πραγματικά μέσα στον ημιτό σίγουρα μια περιγραφή. Η αλήθεια είναι ότι μέσα σε αυτό θα ήθελα να πω κιόλας όμως ότι επειδή ο ημιτός είναι ένα μέρος το οποίο ήταν generally ανεξερεύνητο για πολλά χρόνια, γιατί πολύ απλά κανείς δεν πήγε να κάνει πόλη. Μην κοιτάτε τώρα που έχουν χτίσει μικρές συνοικίες, υπάρχουν διάφορα, έχουν βάλει δρόμους, περάσματα. Στα πιο παλιά χρόνια, μην κορεδευόμαστε, ήταν απλά σχετικά κατοίκητη περιοχή. Οπότε και οι ιστορίες που βγαίναν μέσα από τα χωριουδάκια που υπήρχαν ήταν πολύ τρομακτικές και αυτοί που μέναν μέσα στην πόλη τις γιγαντώνανε πάρα πολύ περισσότερο, γιατί πολύ απλά δεν είχαν πάει ποτέ για να δουν πώς είναι και βλέπαμε από μακριά από όλο το λεκανοπέδιο ένα τεράστιο βουνό στο οποίο ξέρω εγώ απλά περιλουζόταν από δάση και ξεραΐλα και όλα αυτά. Πριν συνεχίσουμε, μία μικρή ανακοίνωση. Όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, εγώ ως artist δεν περιορίζομαι μόνο στο να γυρνάω τα βιντεάκια μου, δεν περιορίζομαι μόνο στο να είμαι σε podcast για pro wrestling, αλλά επίσης ζωγραφίζω. Κάποιοι μπορεί να το ξέρετε γιατί με ακολουθάτε και στο Instagram. Οπότε θα ήθελα να σας πω ότι έχω ανοίξει το store μου για άλλη μια φορά στο Instagram. Μπορείτε να το βρείτε στα stories μου, στα highlights. Και εκεί πέρα έχω μερικές από τις ζωγραφιές τις οποίες αυτή τη στιγμή έχω βάλει για sale, είτε σε prints, είτε ενδεχομένως σε κάποια κούπα ή σε οτιδήποτε θέλετε εσείς. Βρείτε το σχέδιο που σας ταιριάζει, στείλτε μου μήνυμα να κανονίσουμε μια παραγγελία και ενδεχομένως στείλτε μου κιόλας να κάνουμε και ένα commission μαζί. Αυτό τέλος πάντων, μπείτε στο link στην περιγραφή μου να μπείτε στο Instagram, να κοιτάξετε να δείτε τις δουλειές μου, να δείτε αν σας άρεσαν. Ρίξτε μου και ένα follow στην τελική και γενικά πηγαίνετε, ακολουθήστε με σε όλα τα κοινωνικά δίκτυα και θα τα πούμε λοιπόν εκεί πέρα. Πίσω στο θέμα μας. Αφού σας έκανα να κλάσετε μαλλί με την όλη φάση με τα βαμπύρ, ώρα να φτάσουμε στο αγαπημένο μας section της εκπομπής, το οποίο είναι η άμυνα κατά των τεράτων και συγκεκριμένα για τα βαμπύρ αυτή τη φορά. Οπότε καθίστε κάτω, μαζέψτε τα σκόρδα σας και τα ασήμια σας και ετοιμαστείτε γιατί μπαίνουμε στο θέμα. 1.
ασίμι. Εντάξει, νομίζω ότι όλοι σας το είδατε να έρχεται από τη γωνία. Είναι πολύ κλασικό. Το ασίμι το βλέπουν τα βαμπύρ και κλάνουν μαλλί. Γενικά, οι φίλοι μας από το Σύλλογο Ενθουσιαστών και Φίλων Αίματος χαίνονται κάτι τέτοιο όπως το ασίμι, αλλά γιατί στην Ελλάδα? Η ιστορία μας έρχεται από πάρα πολύ αρχαία χρόνια και συγκεκριμένα από την αρχαία Ελλάδα και λέει συγκεκριμένα ότι η θεά Άρτεμις καταράστηκε ένα βαμπύρ όταν πήγε να πάρει το τόξο της και να της το κλέψει, αλλά η ίδια του αντιλήφθηκε γρήγορα και του ρίξε εκείνη τη στιγμή μια κατάρα η οποία τον έκανε να είναι αλλεργικό στο ασίμι, σε σημείο στο οποίο το αγγίζει και αρπάζει φωτιά με την πρώτη. Με την ίδια λογική επίσης, όταν πήγαν να κάνουν μια τέτοια κασκαρίκα και στον Απόλλωνα, ο Απόλλωνας ο Θεός τους καταράστηκε και από εκείνη την εποχή δεν αντέχουν να βγαίνουν στον ήλιο. Που επίσης είναι και μια επίσης άμυνα. Παιδιά, αν έχετε σπίτι σας ένα φορητό μικρό ήλιο όπως αυτό που φτιάχνουν στην Κίνα κάτω στα εργοστάσια, ανάψτε τον με το που θα μπει μέσα το βαμπύρ. Θα αρπάξει φωτιά με την πρώτη. 2. Λιθοβολισμός. Αυτό, κυρίες και κύριοι, το έμαθα από actual λεσβείο. Κάποιον από τη Λέσβο, τέλος πάντων. Λέσβος, αγαπημένο μου φανταρονίσι. Μακάρι να είχαμε βαμπύρ εκείνη την εποχή που υπηρετούσα εγώ, να μπορούσαμε να βγαίνουμε έξω να κάνουμε και κάτι λίγο πιο ενδιαφέρον όταν ήμασταν Ιώτα 4 και μας βγάζαν περίπολο χωρίς όπλα. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, και εκεί πέρα τα βαμπύρ εμφανίζονται και αυτό που έχεις να κάνεις είναι ότι με το που πατήσουν το πόδι του στην αυλή σου, να αρπάξεις πέτρες με το αριστερό σου χέρι μονάχα και μονάχα όταν έχουν περάσει στην αυλή σου και να τα ταράξεις τις πέτρες ώστε να κλάσουν μαλλί και να φύγουν τρέχοντας από τη μια κατεύθυνση στην άλλη. Γενικά η φάση είναι ότι όσο περισσότερο τα προσβάλλεις, τόσο περισσότερο τα αποδυναμώνεις. Γιατί υποτίθεται ότι και τα βαμπύρ αυτό κάνουν. Προσπαθούν να σε προσβάλλουν και να σου φωνάξουν και να σε δισάρουν και να ανεβάσουν ένα diss track στο YouTube για σένα κτλ. Ενώ εσύ, άμα απαντήσεις, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή αυτά παρεξηγούνται ακόμη περισσότερο και φεύγουν τρέχοντας. Γιατί πολύ απλά κάνεις πλάκα, αλλά δεν αντέχεις την πλάκα πίσω. Σαν εμένα, καλή ώρα. 3. Μάγκες, ό,τι πω είναι στο ειδικό section που φτιάξα μόλις, το οποίο λέγεται πόρτες, στο οποίο ουσιαστικά λέει πώς να αμυνθείτε από την πόρτα σας, όταν πλέον δηλαδή δεν προλάβατε να πετάξετε πέτρες και έχουν εμφανιστεί τα βαμπύρ και σου χτυπάνε την πόρτα. Αυτό που πρέπει να έχεις κάνει είναι είτε να έχεις βάλει έναν καλαμωτό σταυρό πίσω από την πόρτα σου, δηλαδή εκεί που το βλέπεις εσύ, ενδεχομένως να πάρεις επίσης και ένα δίχτυ ψαρέματος, το οποίο θα πρέπει να το έχεις βάψει κόκκινο και να το έχεις περιλούσει πάνω στην πόρτα σου, ή ενδεχομένως να έχεις πάει και να έχεις πάρει μια χοιρινή γλώσσα από το χασάπι σου την προηγούμενη μέρα και να την καρφώσεις έξω από την πόρτα σου με ένα καρφί από το νεκροταφείο, όχι καινούριο δηλαδή, να είναι του κουτιού. Απλά όχι αυτό του κουτιού, να είναι του θαμμένου κουτιού που θα πας και θα σκάψεις. Γενικά δεν αξίζει τον κόπο, παιδιά. Απλά πηγαίνετε, πάρτε ένα δίχτυ ψαρέματος και πηγαίνετε και ξέρω εγώ, βάλτε καλαμωτούς σταυρούς και ό,τι άλλο σταυρό ξέρετε στην πόρτα σας. Προφανώς υπάρχει επίσης η λύση να κάνεις και ένα πόμολο το οποίο είναι φτιαγμένο από ασίμι, το οποίο έρχεται με προηγούμενο κανόνα, αλλά αυτό είναι λίγο πιο elaborate και έχει να κάνει με το ότι ξύπνησες ξέροντας ότι θα στην πέσουν τα βαμπύρ, ή ζεις στη Γλυφάδα και έχεις αρκετά λεφτά ώστε να φτιάχνεις πράγματα από ασίμι για τα πάντα. Το 4 ανήκει στην ίδια κατηγορία με ακριβώς την προηγούμενη, αλλά αξίζει το δικό του section. Κυρίες και κύριοι, οι κριτικοί το λύσανε και γαμώ την πουτάνα μου γαμώ. Λοιπόν, οι κριτικοί θεώρησαν ότι ο μοναδικός τρόπος με τον οποίο μπορούμε να διώξουμε τα βαμπύρ ποιος είναι? Να αρπάξουμε ένα χαρτί, να ζωγραφίσουμε πάνω μια ανοιχτή παλάμη, βασικά αυτή, για να μοιάζει με μούτζα, να πας να την αφήσεις απ' έξω και εκείνη τη στιγμή να τη δει το βαμπύρ και να νευριάσει και να σηκωθεί να φύγει. Ρε φίλε, αν ήμουν εγώ αθάνατος ρικόλακας που έχει την αιώνια νεότητα και έχει δύναμη και μπορεί να φάει κόσμο και να σε σφάξει και να σου κάνει, με το attitude και μόνο που μου δείχνουν αυτοί από μέσα οι μικροί θνητοί που θα πεθάνουν σε 60 χρόνια ή 30 χρόνια, γιατί είναι και παλιές ιστορίες και δεν ζούσαν πολλοί άνθρωποι, θα είχα σπάσει την πόρτα και θα είχα μπει μέσα να του πιω το αίμα, μέχρι και μέσα από. Δεν ξέρω, ρε φίλε, μέχρι και από το πόδι του θα είχα πιει το αίμα, δηλαδή δεν υπάρχει. 5. Κάτι που ξέχασα να πω νωρίτερα σχέση με τη συμπεριφορά του βαμπύρ είναι ότι μέσα στο γκουρμέ πιάτο του, το οποίο έχει να κάνει με αίματα και τέτοια, λατρεύουν πάρα πολύ στα nutrition facts τους να βάζουν πάρα πολύ και το καντιλόλαδο, το οποίο είναι πραγματικά έδεσμα για τα βαμπύρ, τα οποία σηκώνονται και το πίνουν. Με αυτή τη λογική, αυτό που έχεις να κάνεις είναι να φτιάξεις αγιασμένο καντιλόλαδο. Δηλαδή, ουσιαστικά να πας να βράσεις νερό, να το κάνεις αγιασμό, δεν ξέρω, να καλέσεις τον τοπικό σου παπά να κοιτάξει τη συνταγή στο site της Αργυρός και να πας μετά στο νεκροταφείο και να ρίξεις slightly αυτό το νερό μέσα στο καντιλόλαδο, το οποίο θα σηκωθεί πάνω το βαμπύρ και πάνω στην πείνα του να πιει κάτι μέσα στο βράδυ θα γίνει καπνός, γιατί πολύ απλά ο αγιασμός θα το σκοτώσει. 6. Οι χιώτες ήταν πολύ σοφοί άνθρωποι από ό,τι φαίνεται και η παροιμία που έχουν βγάλει οι χιώτες πάνε 2-2 τελικά έχει και μια αληθοφάνεια πάνω στη φαντασία του βαμπύρ, η οποία έχει να κάνει με το ότι για να μπορέσουν να αποφύγουν τα βαμπύρ, οι άνθρωποι βγαίνανε 2-2 έξω, γιατί τα βαμπύρ προτιμούσαν μοναχικούς ανθρώπους. Άρα, αν τυχαίνει να είσαι στοιχείο και έχεις κάποιο βαμπύρ που θα στην πέσει, πολύ απλά πηγαίνετε 2-2 έξω. Εκτός και αν είναι κάποιο από τα grind βαμπύρ που είπαμε νωρίτερα, τα οποία μπορεί να έχουν έρθει από τη Σέριφο και να μην γνωρίζουν κανόνες τύπου 1-1 ή 2-2 ή 3-3 και απλά να βγουν να τους φάνε όλους. 7. Από το μεγάλο rulebook των κριτικών για άλλη μια φορά έρχεται επίσης μια συγκεκριμένη οδηγία, η οποία λέει ότι πρέπει να μην τους κάνεις acknowledge ποτέ. Που ουσιαστικά σημαίνει ότι πρέπει να τους έχεις μονίμως πίσω σου και όσο και να περπατάς και αυτοί να σε βρίζουν και να προσπαθούν να σου αποσπάσουν την προσοχή για να ενδώσεις και να γυρίσεις να τα κοιτάξεις, τα βαμπύρ
πρέπει να μένουν εκεί πίσω. Εσύ σε αυτή την περίπτωση περπατάς, τους αγνοείς και ουσιαστικά έχεις πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να ζήσεις. Το οποίο ενδεχομένως κιόλας λέει ότι είναι μεγάλες οι πιθανότητες, δεν έχει γράψει κανείς ότι θα ζήσεις. But then again, που ξέρουμε αν όντως έζησε κανείς από τη φάση για να πει την ιστορία όντως. Και 8, για άλλη μια φορά η μεγάλη μας μεγαλόνισσος με το μεγάλο το rulebook κατά τον βαμπύρ, το οποίο πραγματικά νομίζω ότι μπορούμε να γράψουμε ένα ολόκληρο βιβλίο με όλους τους κανόνες που έχουν για τα βαμπύρ κριτική. Και γενικά, βασικά, έχουμε πάρα πολύ λαογραφική παραφιλολογία, οπότε το λατρεύω πάρα πολύ και γι' αυτό θέλω κάποια στιγμή να αφιερώσω ένα ολόκληρο επεισόδιο με τους θρύλους της Κρήτης. Έχει να κάνει με το ότι αν έχεις έναν κόκορα, έναν συγκεκριμένα μεγάλο μαύρο κόκορα, παιδιά, τα dick jokes δεν τα γράφω καν εγώ στην παρούσα φάση. Φαίνεται ότι η κριτική το 1700 ήταν απλά πολύ πιο dunk memers από μένα. Και το να αφήσεις έξω στην αυλή σου, αυτό που γίνεται φυσικά δεμένο, γιατί οι κόκορες είναι και από τα ζώα που φεύγουν τρέχοντας, είναι ότι θα έρθει το βαμπύρ, θα δει εκείνη τη στιγμή τον κόκορα να αρχίζει να κακαρίζει κτλ. Και θα φοβηθεί ότι εκείνη τη στιγμή θα ανατείλει ξανά ο ήλιος. Θα ανατείλει, σωστά το είπα. Τέλος πάντων, ο ήλιος θα βγει, γιατί πραγματικά είμαι και λίγο illiterate. Λυπηθείτε με, έχω τελειώσει ένα επάλληλο κι όλο. Και αυτό που θα γίνει είναι ότι θα τρέξουν και θα ξανακριστούν στους τάφους τους. Βέβαια, το οποίο assuming ότι τα βαμπύρ τα οποία ζήσαν και περπατήσαν στη γη για 40 και 30 χρόνια, ξέρω εγώ, δεν καταλαβαίνουν ότι μόνο το κακάρισμα του κόκορα φέρνει τον ήλιο έξω. But then again, τα παλιά χρόνια, ξέρω εγώ, νομίζαν ότι όλος ο ουρανός είναι ένα κουτί, ξέρω εγώ, το οποίο μας έχει κρύψει μέσα ο Θεός και μας προσέχει έκτοτε. Αυτά λοιπόν για τις άμυνες. Φάτε μπόλικο τζατζίκι και καλή τύχη. Και τώρα για να μιλήσουμε για την pop κουλτούρα, μπορούσα βέβαια να πω και για τα εκατοντάδες βιβλία που έχουν γραφτεί, τα οποία κάποια είναι πάρα πολύ άριστα και προτείνω να πάτε να διαβάσετε κανένα βιβλίο. Εγώ, παιδιά, δεν μπορώ να διαβάσω βιβλία, αλλά και πάλι έχουμε πάρα πολλά από αυτά και δεν είναι δύσκολο να τα βρείτε, καθώς μπορείτε απλά να πάτε στο τοπικό σας βιβλιοπωλείο και να πείτε ελληνική φαντασία και τέτοια πράγματα και θα σας τα βρουν σίγουρα. Αλλά θα πιάσουμε λίγο δύο άλλους core πυρήνες για τα βαμπύρ στην Ελλάδα. Το 2018 το Netflix βγάζει μια σειρά με το όνομα Athens Dark, η οποία έχει να κάνει συγκεκριμένα με βαμπύρ μέσα στην πρωτεύουσα. Πραγματικά δεν ξέρω πολλά πράγματα και δεν θέλω να διαβάσω παραπάνω πράγματα κι εγώ ίδιος, γιατί όταν προσπάθησα να το ψάξω να το δω, δεν μπόρεσα να βρω τα επεισόδια. Μπήκα στο site του Netflix και φαινόταν σπασμένα τα links. Αν κάποιος ξέρει για ποιο λόγο γίνεται αυτό, αν υπάρχει κάποια συνδρομή που εγώ δεν πλήρωσα ή κάτι τέτοιο, θα ήθελα να μου πείτε τι συμβαίνει, γιατί legit ψήνομαι να δώσω κάποια χρήματα και να κάτσω να το δω. Και το αγαπημένο μου, στον Α λοιπόν το 2001 παίχτηκε μια σειρά με κεντρική θεματική το παραφυσικό και συγκεκριμένα λέγεται Μυστικές Διαδρομές. Σε αυτή τη σειρά οι πρωταγωνιστές ερευνούν πάρα πολλές παραφυσικές υποθέσεις και τέτοια πράγματα. Είναι προφανώς μυθοπλασία η σειρά, δεν είναι κάποιο ντοκιμαντέρ. Στο οποίο αυτό που έχουν να κάνουν είναι να ερευνούν οποιαδήποτε παραφυσική υπόθεση τους ανατίθεται. Δεν ξέρω αν ήταν κρατικοί υπάλληλοι ή αν ήταν κάποιο είδους ανεξάρτητοι τύποι οι οποίοι δουλεύαν στην όλη φάση. Αλλά πάντως ήταν μια ιδιαίτερα καλή σειρά και με πάρα πολύ ενδιαφέρον. Κρίμα γενικά που δεν έφτασε ποτέ τα 10 επεισόδια. Και όπως μάθαμε από τον Αντωνάρα του Vice, συγκεκριμένα η σειρά ήθελε να τραβήξει παραπάνω, αλλά γενικά they pulled the plug before we even knew it. Και μέσα λοιπόν σε όλο αυτό το παραφυσικό συνοθήλευμα το οποίο συνέβαινε στον Α, υπήρχε ένα επεισόδιο το οποίο είχε να κάνει με βαμπύρ. Και συγκεκριμένα με έναν τύπο ο οποίος υποψιαζόταν και ισχυριζόταν ότι ήταν βαμπύρ και πολύ απλά έκανε πολλά acts τα οποία θα έκαναν τα βαμπύρ. Συμπεριφερόταν κάπως έτσι. Έτσι κάπως ήταν και ο εκείνος ο ηθοποιός ο οποίος είχε παίξει το Δράκουλα τα παλιά χρόνια, ο οποίος τρελάθηκε και πίστευε όντως ότι ήταν ο Δράκουλας και αναγκάστηκαν να τον βάλουν σε ψυχιατρίο. Οπότε μέσα σε μια παρόμοια φύση, αυτός ο τύπος έκανε μέχρι και ληστείες μέσα σε τράπεζες αίματος για να βουτήξει όσο αίμα περισσότερο γινότανε. Αλλά το αγαπημένο μου trait για αυτό το χαρακτήρα δεν έχει να κάνει μόνο ότι ήταν τυπάρα και ότι τύπος φορούσε κόκκινους φακούς επαφής, μια εποχή που οι φακοί επαφής στην Ελλάδα κάνουν 500 ευρώ ο ένας. Είναι ότι ήταν ο Στράτος motherfucking Georgioglu. Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω. Δηλαδή, κάποιες φορές νομίζω ότι γκλιτσάρει το Matrix και βάζει κάποιες υποθέσεις μαζί. Αλλά legit ο Georgioglu είχε παίξει το βαμπύρ και μάλιστα είχε σχολιαστεί πάρα πολύ τότε από την ελληνική κοινωνία, δηλαδή τα πρωινάδικα. Και γενικά κρίμα, so much potential. Δηλαδή, αν κρίνω από το πώς τον είδα στη φάρμα, μπορώ να τον φανταστώ πολύ άνετα να ορίεται και να τρώει κόσμο, ξέρω και να ουρλιάζει προχώρα και τα λοιπά και ό,τι άλλο έχει να φωνάξει. Τέλος πάντων, τη σειρά μπορείτε να τη βρείτε στο YouTube. Προτείνω να πάτε να τη δείτε. Όχι τώρα, όπως βλέπετε, Folk Stories. Μόλις τελειώσει το Folk Stories, μόλις έχετε βγάλει συμπέρασμα και έχετε αφήσει από κάτω comments, έχετε κάνει subscribe, έχετε κάνει like, έχετε πάει σε όλες μου τις πλατφόρμες που με έχετε ακολουθήσει και αφού αγοράσετε και καμιά ζωγραφιά να βγάλουμε κανένα ευρώ, όπως είπα και νωρίτερα, τότε μπορείτε ελεύθερα να πάτε να τσεκάρετε λοιπόν και το Μυστικές Διαδρομές στο YouTube. Νομίζω κάπου στα 6 επεισόδια είναι στο ίντερνετ. Και για να πιάσουμε και μια λίγο πιο ρεαλιστική ματιά στο θέμα, ας πιάσουμε λίγο ένα κομμάτι το οποίο ανέφερε και στο προηγούμενο επεισόδιο, που έχει να κάνει συγκεκριμένα με τη μαζική ιστερία πάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, όταν κάποιος βλέπει κάτι,
πείθει τον εαυτό του ότι αυτό το πράγμα είναι αλήθεια, ότι ας πούμε όπως είπαμε με το Slenderman, έτσι και αυτή τη φορά είδανε βαμπύρ, κάποιοι άνθρωποι είδαν κάτι το οποίο έμοιαζε με βαμπύρ και πείσαν σε αυτούς ότι είναι, οπότε σημάναν τους συναγερμούς και ουρλιάξανε, και μέσα στην όλη υπόθεση κάποιοι παραπάνω είδαν κάτι που νομίζαν ότι ήταν βαμπύρ και ξαφνικά πείθεται ο κόσμος και αυτό το infectious feeling ότι υπάρχουν βαμπύρ αρχίζει και απλώνεται σε όλο το χώρο. Επίσης όμως οφείλουμε να πούμε ότι και η θρησκεία έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε όλο αυτό, καθώς ήταν μια εποχή που η ελεγχομανία των θρησκειών υπήρχε πάρα πολύ κατά τον κόσμο και η Ελλάδα δεν έλειπε μέσα από αυτό. Ειδικά εμείς που μόλις είχαμε ψηλοδιώξει την τουρκοκρατία από πάνω μας και ενδεχομένως ακόμα ήμασταν και υπό το ζυγό της τουρκοκρατίας. Οπότε η Εκκλησία φρόντιζε κάπως να μπορεί να κρατάει τον κόσμο in line. Λέγοντας πράγματα όπως ότι ας πούμε κάποιος που είχε νεκροφάνεια και όταν τον θάψανε εκείνα τα χρόνια φυσικά δεν μπορούσαν να ξέρουν ότι αυτός ο άνθρωπος είχε όντως φυγμό εκείνη τη στιγμή. Αλλά ξύπνησε μέσα στο φέρετρο και ξεκίνησε να το κοπανάει με δύναμη και να φωνάζει «Βοήθεια, είμαι ζωντανός, σας παρακαλώ, βγάλτε με έξω». Οι χωρικοί εκείνη τη στιγμή θέλουν να ρωτήσουν τον παπά τι γίνεται, αλλά ο παπάς είπε ότι είναι ένα δαιμόνιο, είναι ένα βαμπύρ, είναι ένας καταχνάς και απλά θέλει να βγει έξω να μας φάει όλους. Μην τον ακούτε. Δεν το κάναν γιατί δεν θέλαν να ζήσει ο άνθρωπος, αλλά γιατί δεν μπορούσαν να εξηγήσουν τι βλέπουν αυτή τη στιγμή. Ή ενδεχομένως κάποιοι μπορεί να το κάνουν και δόλια βέβαια. Δηλαδή υπάρχουν και αυτές οι υποθέσεις με προσωπικές βεντέτες μεταξύ ανθρώπων, οι οποίες μπορεί να είπαν ότι όχι, μην τον ακούτε, αυτό είναι βαμπύρ. Και ουσιαστικά με την κουτοσύνη που υπήρχε τότε από τους ανθρώπους να πιστέψαν ότι όντως αυτό συμβαίνει. Επίσης όμως σε κάτι λίγο λιγότερο μακάβριο, πολλές φορές με αυτόν τον τρόπο πείθανε και οι εκκλησίες να μπορεί να βαφτιστεί κόσμος και να μπορούν να μαζέψουν περισσότερο κόσμο. Δηλαδή ουσιαστικά όπως είπα και πριν, το να μην βαφτίσει το παιδί σου ενδεχομένως μπορεί να τον οδηγήσει σε βαμπυρισμό. Ή ενδεχομένως άμα δεν του γίνει κανονική ταφή με κανονικούς αγιασμούς και όλα, επίσης πρόκειται να γίνουν. Και γενικά στο rulebook των θρησκειών ανά τον κόσμο, πάντα θα δούμε ότι κάπως η θρησκεία για να μπορέσει να αγγίξει το λαό, αυτό που θα κάνει είναι να οικειοποιηθεί πράγματα που υπήρχαν ήδη. Και οι χριστιανοί φυσικά το κάνουν αυτό το πράγμα πάρα πολύ, με το να πιάνουν διάφορες υποθέσεις και διάφορα πράγματα τα οποία έχουν να κάνει με τη λαογραφία ενός λαού και να τα οικειοποιούνται ως δικά τους πολλές φορές. Βλέπει, ας πούμε, για το πώς ο Θεός Πάνας, ας πούμε, ξαφνικά έγινε ο διάολος και τέτοια πράγματα τα οποία ιδιαίτερα πιστεύαν εκείνη την εποχή. Οπότε τα βαμπύρ δεν λείπαν από αυτό και γι' αυτό το λόγο επίσης. Οι χριστιανοί προσπάθησαν πάρα πολύ να οικειοποιηθούν υποθέσεις όπως το βαμπυρισμό, το πώς ένας άνθρωπος μπορεί να έχει νεκροφάνεια και όλα αυτά και να πούνε για ποιο λόγο ισχύει αυτό που λένε οι ίδιοι ότι ισχύει ως θρησκεία. Αλλά επειδή φαίνεται λες και έχω κολλήσει τη θρησκεία στον τοίχο και τη βαράω από όπου βρω, θα ήθελα λίγο όμως να πάρουμε και το κομμάτι ότι εγώ δεν είμαι εδώ πέρα για να κρίνω το legitimacy μιας τέτοιας υπόθεσης. Απλά είναι φυσικό όλες οι θρησκείες να μπορούν να έχουν τα δικά τους πράγματα σχέση με το supernatural, ώστε να μπορέσουν λίγο να πιάσουν και έναν παλμό με το λαό. Αυτό όμως επίσης έχει να κάνει και με το ότι οι άνθρωποι εκείνης της εποχής μπορούσαν να πιστέψουν πιο εύκολα κάτι τέτοιο. Γιατί ο φόβος μας για το σκοτάδι και το άγνωστο μπορούσε να γιγαντοποιήσει πράγματα. Δηλαδή, αν μιλάμε για τη μαζική ιστερία, φαντάσου την προσωπική ιστερία που μπορεί να πάθαινες όταν έβλεπες κάτι, ας πούμε, να σου ξύνει τον τοίχο εκείνη τη στιγμή, το οποίο μπορεί να ήταν απλά απ' έξω κάποιο δέντρο, το οποίο όταν φύσαγε πολύ, απλά να σου ξύνει, ξέρω εγώ, τους τοίχους. Εκείνη την εποχή, ειδικά, η ανθρωπότητα και πιο συγκεκριμένα η Ελλάδα ζούσε μέσα στο σκοταδισμό. Δεν είχαμε ζήσει πράγματα όπως ζούμε εμείς σήμερα τον 21ο αιώνα. Δεν ήταν ότι όπως σήμερα μπορούσαμε να πάμε όλοι μαζί, να πάμε στα δάση μέσα στη νύχτα και τα σκοτάδια, να πάμε να κοιτάξουμε ερημωμένα μέρη και δει άλλοτε μάλιστα να τα ανεβάσουμε στο ίντερνετ για τα δύο κόσμους και να αποδαιμονοποιήσουμε κάποιες υποθέσεις. Εκείνα τα χρόνια η δαιμονοποίηση όλων αυτών των πραγμάτων γινόταν όχι μόνο από τη θρησκεία, αλλά από το γεγονός ότι οι άνθρωποι φοβόντουσαν να πάνε να τα κοιτάξουν κιόλας. Ή όποιοι πήγαν και τα κοιτάξανε, έστω ένας-δύο, θα μπορούσαν να είχαν δει κάτι, αλλά κάποιοι άλλοι τσαρλατάνοι της υπόθεσης εκμεταλλευόντουσαν πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Π.χ. έμαθα ιστορία που κάποιοι ακαμάτιδες, γιατί είναι και της εποχής φυσικά, δεν πρόκειται, ας πούμε, αυτοί οι μπάσταρδοι που πήγανε για ψάρεμα, αλλά legit λοιπόν αυτοί οι ακαμάτιδες πηγαίνανε και ψαρεύανε λοιπόν μέσα στα μεσάνυχτα και τι κάνανε, πετούσαν δυναμίτη, ο οποίος απαγορευόταν να το κάνει στη θάλασσα αυτό το πράγμα για να μην σκοτώσεις και να μην κάνεις τέλος πάντων το οικοσύστημα χάλια. Το οποίο ισχύει από τότε ακόμα και αυτό που γινόταν ήταν ότι γινόταν το μπαμ και το πρωί που ξυπνούσαν άνθρωποι και βγαίναν έξω και βλέπαν, ας πούμε, τους μαύρους καπνούς να είναι στον αέρα, λέγανε μόλις είδαμε μπροστά μας έναν καταχνά και αυτό που έγινε είναι ότι έφυγε η πρώτη ακτίνα του ηλίου μπροστά του, τον έκαψε και ουσιαστικά γι' αυτό βλέπετε μαύρους καπνούς, γιατί ουσιαστικά εξεράγει και άφησε από πίσω του αυτό το τρέιλ. Γενικά υπήρχαν αυτά τα πράγματα και όταν ο κόσμος φοβόταν τόσο πολύ, αυτά τα πράγματα τους βάζανε και περισσότερη βενζίνη στο να φοβούνται. Βέβαια, τώρα. Δεν ξέρω, δηλαδή, αν δεν τους έχεις ψηλιαστεί, αν το έχεις ακούσει 4-5 φορές και λες κάθε φορά βλέπεις τους ίδιους δύο ψαράδες να έχουν πάει κάτω και να βγαίνουν με 40.000 ψάρια στην πλάτη και να είναι σε φάση όχι, τα βαμπύρ το κάνανε. Μη σου ψιλοάξιζε κιόλας, δηλαδή, αν δεν είχες πάρει λίγο, ας πούμε, γραμμή τη γη. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Κάντε subscribe, κάντε like, κάντε comment ή ελάτε να το συζητήσουμε στο Discord ή στείλτε μου και μήνυμα, γιατί γενικά ψάχνω να ακούσω και υποθέσεις από ανθρώπους γύρω-γύρω που έχουν να κάνουν με κάποια θέαση φαντάσματος, με κάποια θέαση ατιά. Γενικά θέλω ό,τι έχετε σε παραφυσικό και το έχετε ζήσει να μιλήσετε σε μένα, εδώ πέρα. Τραστόνιος,
ειδικός ερευνητής φαντασμάτων από την καρέκλα του στο σπίτι του. Σιγά μην πάω έξω να πάω να ψάξω φαντάσματα, να μου την πέσει κανένα αγρίο και να πέσω κάτω και να πεθάνω και να με βρουν μετά από 5 μέρες στην Νικολούλη. Τέλος πάντων, αυτά λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο και γενικά που παρακολουθείτε τα βιντεάκια μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τη γνώμη σας στα comment και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Δεν έχω κάτι, καλή συνέχεια.